Χαιρετώ λοιπόν μάγκες όλους τους πιστούς ακόλουθους του καναλιού μας. Βίντεο μετά από καιρό, βίντεο που όλοι περιμένατε, ακόμα και εγώ. Έχουμε δύο νέα αποκτήματα στη συλλογή μας και είμαστε πανέτοιμοι για το φετινό πρωτάθλημα. Ερχόμαστε από ένα διβδόματο με αρκετή πίεση για να ετοιμαστούμε και μιας και έχουμε χρόνο στο μαγαζί πριν αναχωρήσει και το φορτηγό, είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο, να τα δείξουμε όλα, να μην αφήσουμε καμία απορία και να μιλήσουμε και για τα δύο καινούργια project. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, θα πούμε λίγο δύο λόγια και για τα προηγούμενα αυτοκίνητα που έχει ο Παύλος στην κατοχή του και για πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Το πρώτο αμάξι, όπως το ξέρετε, ζει και το δεύτερο, τα οποία ο Παυλάρας τα έλειωσε το κορμί, δεν άφησε σίδερο για σίδερο. Στη συνέχεια προχωρήσαμε πάλι σε E30 σκάφος με RB25 κινητήρα. Λείπει ένα αμάξι από τη συλλογή, το οποίο είναι το E30 που έχουμε στην Κύπρο με Supra μηχανή, τα οποία ο Παύλος τα έχει τερματίσει, τα έχει κάνει σμπαράλια, τα έχει κάνει μπάλες. Και έτσι το 21, Οκτώβριος 2021, πήραμε την απόφαση να ανέβουμε level. Και φυσικά ο Παυλάρας διάλεξε GT86. Οπότε πήραμε ένα έτοιμο GT86 με ατμοσφαιρικό κινητήρα, όπως ξέρετε, το NASCAR, το V8, για να μην έχουμε προβλήματα και να το λιώσει μέσα στις πίστες ο Παυλάρας. Ακολουθήσαμε ένα χρόνο το πρωτάθλημα, είδαμε τι ελλείψεις έχει το σκάφος σαν σκάφος για να μπορέσει να έρθει 100% στα μέτρα του Παύλου, και γι' αυτό το λόγο και είπαμε να φτιάξουμε ένα αυτοκίνητο από την αρχή. Το έργο αυτό κλείθηκε να το κάνει ο Nix Garage στην Κύπρο. Μας έφτιαξε ένα αυτοκίνητο αεροπλάνο, κινητήρα 2JZ, Turbo G35 1050, Twin Scroll, Sasman Drent με Air Shifter να μπορεί να αλλάζει Παυλάρας εύκολα ταχύτητες, Quick Change για φορικό, τετράφτερο δισκοπλατό Gigan, ψαλίδια μπρος πίσω full της Wisefab. Όλη την ηλεκτρονική διαχείριση την κάνει εγκέφαλος Motec, ο οποίος συνδέονται όλα με CAN bus, όλα τα ρυθμίζουμε πλέον από το laptop. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να παραβλέψουμε το σημείο ότι το αυτοκίνητο είναι full στην καρμπονίλα, πλήρες body kit από την AGK, carbon fiber μείγμα με Kevlar, όπως και σε άλλα μέρη του αυτοκινήτου. Γενικά όπου μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε, το χρησιμοποιήσαμε, βάλαμε carbon κομμάτια για να ελαφρώσουμε. Δεν ξέρουμε ακόμα σε τι βάρος θα παίξουμε, θα το μάθουμε μετά τον αγώνα, όπου θα μετρήσουμε το αυτοκίνητο. Φρένα kit της Wilwood, μπρος πίσω, με διπλή δαγκάνα για το χειρόφρενο, όπως και ανάρτηση Nitron. Και ταυτόχρονα η Ελένη ετοιμαζόταν για αυτή για να μας ακολουθήσει στην Ευρώπη και πήραμε ένα αυτοκίνητο εξίσου δυνατό με το GT του Παύλου. Θα το δούμε να βαράει μπόλικο κόφτη. Και αυτό. Η Ελένη θα αγωνιστεί φέτος σε δύο κατηγορίες, Drift Queen και Semi Pro. Θα συναντήσει τον Παυλάρα, αλλά θα έχουμε δυνατές μάχες άμα συναντηθούν. Κερκίδα τώρα ποιον θα υποστηρίζουμε δεν ξέρω. Εμείς θα φωνάζουμε μόνο κόφτες όπως πάντα. Και είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε για την Ουγγαρία. Πάμε λοιπόν μια γρήγορη πτήση για Κύπρο, για να δούμε τις τελευταίες 2 εβδομάδες που ετοιμάζαμε τα αυτοκίνητα. Φύγαμε. Εγώ ήρθα να δουλέψω, Νίκη. Όλοι εδώ δουλεύουν. Ο Στάθης έχει από το πρωί, είναι έτσι. Επιστάτης ο Στάθης. Τώρα έπιασα εγώ δουλειά, ρε, να κρατάω την κάμερα. Είναι εύκολο, ρε, κάνεις χέρια με την κάμερα. Μάγκες, να πάρετε λίγο μάτι τα μάξι από κάτω. Μεταχειρισμένα πράγματα βάλαμε, μάγκες, επάνω όπως βλέπετε. Τα καθαρίσαμε, τα κάναμε σαν καινούργια. Έχουμε φώστρια από κάτω, να πέσει λίγο φως. Όλη η δουλειά, μάγκες, είναι από κάτω. Έτσι δεν είναι, Νίκ? Πάντα. Το κάρτερ μας πίσω, το ξηρό κάρτερ. Τα λάδια. Ξηρό κάρτερ είναι. Είναι το παούρι του, ξέρω.
Ναι ρε, όλο το σύστημα λέγεται ξηρό κάρτερ που έχει από κάτω. Λέγεται transfer. Να καταλάβεις μέχρι και το ρεύμα του starter. Να. Φύσα. Κουμπώνεις, ξεκουμπώνεις. Και για να είναι καθαρά από πάνω, εδώ όλα από κάτω. Τι θες που ακούω από εδώ. Καναρισούλα, φρένα, είμαστε κομπλέ. Όποιος θέλει να κάνει μαντεψιά για το τι κιλά θα παίξουμε στο εργαλείο και τι άλογα, καλό είναι να το γράψει τώρα στα σχόλια. Δεν βγάζει, δεν βγάζει. Βγάζει. 7 λίτρα παίρνει μέσα, 7,5 λέτε. Καλά είναι. Ό,τι είδατε μάγκες. Η μηχανή έχει στρωθεί. Έχουν πεταχτεί όλα τα λάδια. Ό,τι λιπαντικό έχει. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε ντάινο για πίεση. Της Ελένης προς το παρόν έχει γίνει αμάξι για να αφήνουμε τους καφέδες. Θα το πάμε στην πίστα, θα δούμε τι κάνει. Εδώ με μεγάλη ποδά. Τέλος. Πολλή δουλειά, έτσι. Πολλή δουλειά. Πες ρε, ποια είναι η απορία σου στα μαξί δηλαδή τώρα? Θα βγάζει φωτιές και από τα 3. Ναι ρε. Πατά. Ένα λασκάρο να την την τρίχα μπροστά. Έφτασε η ώρα μάγκες για να ξεκινήσει να τρώει ξύλο. Βγάζουμε την απλή από μέσα και ξεκινάμε να πιέζουμε με VP. Βάλε το καλό. Σήμερα να πάμε για άλογα μάγκες. Για πάρτε λίγο cockpit μάγκες. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ, ανοίγουμε κεντρικό. Φορτώνει πίσω το air shifter για το λευγέ. Μέσα φώτα στο cockpit. Ο λευγές είναι αυτό το πράγμα. PlayStation δηλαδή. Τα ακούμε? Τα πάντα, ό,τι έχει πάνω το αμάξι μέχρι και ο συμπλέχτης το βλέπουμε στο... Το βλέπουμε στο log, Ναι. Οπότε Παυλάρα την έβαψες. Ό,τι κάνεις εμείς θα το βλέπουμε σαν τη Φόρμουλα 1 θα σε κάνω. Και κάμερα θα βάλουμε πίσω, που μαζί με το log που θα κάνει η μηχανή και πως θα βλέπουμε τον κινητήρα, εννοείται GPS και διάγραμμα την πίστα, θα βλέπουμε και την κάμερα μέσα τι κάνει ο Παύλος. Οπότε Παύλε, φυλάξου. Πού θα το οδηγήσεις αυτό το πράγμα, βρε Χέστη? Πού να πατήσεις άμα κουμπώσουμε και τον νήτρο θα σε φύγει η μαγιά, ρε βλάκα. Θα το πιω τάγματα, άστα αυτά. Έτσι και κουμπώσουμε και τα νήτρα και τα βάλουμε όλα στο on και πατήσεις γκάζι, θα σε φύγει η μαγιά. Μην αγχώνεσαι. Το κατέχω εγώ. Το κατέχεις. Νίκη, τελειώσαμε. Κάπου εδώ τελειώσαμε νομίζω. Έτσι έναν 8 χαλαρών μέχρι εδώ, αρκετό νομίζω, μέχρι ο μικρός να το έβρει. 8-14 τροχό.
84-85 κιλά ροπή, καμπύλη φούλα ανηφοριά, δεν σταματάει πουθενά, κόφτει 8 και ένα 8 πίεση. Ναι. Όλα ρυθμισμένα. Νήτρο εδώ, σβήνει εδώ. Νήτρο παίρνει 3. 3 βάζω το νήτρο, βάζω 50 άλογα και μέχρι εδώ θα γίνονται 80 και μετά τα σβήνουμε και να σάσει η γραφική. Τζάμι, κόφτει, κάναμε ωραίο, άκουσα. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε έτοιμοι. Πιστεύω να μας ευνοήσει ο καιρός να πάμε να κάνουμε δοκιμή στην πίστα. Είναι όλα αριθμισμένα. Σίγουρα παίρνουν όλα αρκετή βελτίωση. Θα προσπαθήσουμε. Φίλε, θα προσπαθήσουμε. Άμα προλάβουμε να δοκιμάσουμε σήμερα τα μάξι και δεν βρέχει, θα πάμε στην πίστα να δούμε. Διακόπτω το βίντεο όλο, τελείωσε. Παιδιά, καλώς ορίσατε. Διακόπτω όλο το βίντεο. David. Ο κύριος David. Παυλάρα μου. Κύριε David. David. Τι γίνεται? Τι κάνεις, φίλε? Καλά ρε φίλε. Ήρθες στο εργαλείο? Ήρθα να δω το εργαλείο ρε. Ήρθες να το δεις πριν το κάψει ο Παύλος? Είμαι σίγουρος ότι δεν θα το το ξαναδείς κάψει. έτσι. Δεν θα το ξαναδείς έτσι. Πάμε να το Όχι, δεις ρε, τώρα. όχι. Ναι ρε σε λέω ρε. Πες το να ρε, τι λέει. Τι έγινε ρε? Έτοιμος για το crash test? Τι καλησπέρα ρε, θα του πιεις το αίμα ή όχι? Θα το πιω τα αίματα. Φορμούλα, για να σε δω. Εντάξει, δεν έχουμε τα λογότυπα ακόμα, υστερούμε λίγο σε αυτό. Αλλά εντάξει, θα φτιαχτούν όλα. Πιστεύω είμαστε αρκετά ανανεωμένοι. Αρρημάει το εργαλείο πώς βγαίνει. Ελένη, εσένα δεν σε φοβάμαι, το έχεις να οδηγήσει τα μάξι. Ναι, εγώ είμαι έτοιμη. Εσύ είσαι έτοιμη. Περιμένω σήμερα. Θα δουλέψω 750. Πώς το... Και νήτρο σήμερα. Όχι, 750. Α, θα ανεβάσουμε άλογα. Ναι. Έτοιμος ρε. Πανέτοιμος. Πάμε ρε Παυλάρα, άιντε. Οχ, πόσο. Μπράβο ρε Παυλάρα. Μπράβο ρε Παυλάρα. Κάτι κάνεις. Ω, Παναγία και Χριστέ. Χαλαρά λέει. Το ράλι ήταν καλό. Χαλαρά. Χαλαρά. Ναι ρε. Ρίξε λίγο τα χέρια σου ρε. Τώρα δεν σου με νήτρο. Χες και σπανσού. Καλό. Ένα μπάρι ήμασταν τώρα. Δεν έχω να πω τίποτα. Κάψουμε άλλο ένα ζευγάρι, Πάμε Ελένη.
Πέτα και λίγη φλόγα τώρα. Άλλο ένα αμάξι προσθέθηκε στη συλλογή του Παυλάρα. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω εγώ προσωπικά όσους βοήθησαν εδώ κάτω στην Κύπρο για να ετοιμάσουν τα αυτοκίνητα και του Παύλου και της Ελένης. Είμαστε 100% έτοιμοι για φέτος. Εσείς μην ξεχνάτε, άμα θέλετε να μας στηρίξετε, ένα like, ένα subscribe, γράψτε και κάνα σχόλιο, κάνα προγνωστικό, τι άλλο θέλετε να δείτε από μας. Ευχηθείτε μας μια καλή επιτυχία και κλασικά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.